Βλέπω και πάλι μόνο 23 είναι εγγραμμένοι. Άντε ωραία, βοηθάτε και λίγο να πάρουμε εγγραφές. Τζάμπα είναι, τζάμπα, δεν θα πληρώσετε από την τσέπη σας, πώς κάνετε έτσι. Ένα κουμπάκι θα πατήσετε την εγγραφή, σιγά τα λάχανα. Βαριέστε να πατήσετε ένα κουμπάκι. Κάντε κάτι για το κανάλι του δικό, αλλά πάτε και κάντε εγγραφές. Ναι. Έχω πίκρα μέσα και τρελωτά, η πλάχα, η δόλια. Κάντε μια καμία εγγραφούλα. Γιατί αρχίζετε να κάνετε εγγραφές. Τόσα βιντεάκια σας ανεβάζω κάθε μέρα. Δεν δικαιούμαι κι εγώ μια εγγραφούλα και ένα like. Άιντε. Κάντε κάτι. Έρχεται και Πάσχα. Κάντε κάτι. Ο Θεός είπε να βοηθάμε αλλήλους. Άιντε. Καλή συνέχεια.